Υποστήριξαν εξάλλου και υποστηρίζουν όλοι οι πολιτικοί φιλόσοφοι και επιβιώνεται κάθε μέρα από τη διεθνή πρακτική ότι η κατάχρηση της ελευθερίας οδηγεί στην πτώση της δημοκρατίας. Και υπάρχει κατάχρηση όταν η ελευθερία του καθενός υπερβαίνει τα όρια που προσδιορίζουν την ελευθερία του άλλου. Η κατάχρηση αυτή της ελευθερίας γίνεται υπό διάφορες μορφές. Η συνηθέστερη πάντως είναι η παραβίαση του νόμου. Αλλά είναι τόσο μεγάλη η σημασία για τη δημοκρατία η συμμόρφωση με τον νόμο, ώστε να διακηρύξει ακόμα και ο κλαίον δημαγωγός ότι είναι καλύτεροι οι νόμοι που εφαρμόζονται από τους είναι καλύτεροι οι κακοί νόμοι όταν εφαρμόζονται από τους καλούς που παραβιάζονται. Αυτό επιβεβαιώνει την άποψη ότι και ο σεβασμός του νόμου είναι μια από τις δυο βασικές αρχές της δημοκρατίας. Ας εξετάσουμε, μικροί συνάδελφοι, για αν οι βασικές αυτές αρχές που διέπουν το δημοκρατικό πολίτημα γίνονται σεβαστές στον τόπο μας. Δυστυχώς, οι Έλληνες είμεθα επιρρεπείς στην κατάχρηση της ελευθερίας. Θέλετε λόγω της εγκρασίας, θέλετε λόγω κλίματος, θέλετε διέλλειψη αγωγής πολιτικής. Πάντως είναι βέβαιο ότι έχουμε μια τάση, μια Ευρωπή, να κάνουμε κατάχρηση της ελευθερίας. Συγχαίουμε τη δημοκρατία με την αναρχία και συγχαίουμε την ελευθερία με την ασυδοσία. Αλλά όπως λέει ο Αριστοτέλης, ελεύθερον ουκ έστε το ότι αν βούλετε τες πίνκ. Δεν μπορεί δηλαδή να θεωρούμε ελευθερία εκείνο το οποίο σημαίνει να κάνει ο καθένας ό,τι φρονεί. Από το Σύνταγμά μας, όπως γνωρίζετε, παραδεχόμεθα μόνον το κεφάλαιο περί ατομικών δικαιωμάτων και αγνοούμε τα καθήκοντα και τους περιορισμούς που μας επιβάλλει. Αυτοί δεν είναι και οι λόγοι, κύριοι συνάδελφοι, για τους οποίους η δημοκρατία στην Ελλάδα υπήρξε μάλλον επισπαλής. Υπήρξαν, όπως γνωρίζετε, φωτεινά διαλύματα, επηρείδε δημοκρατικής ομαλότητας, δημοκρατικής διακυβερνήσεως στην ιστορία της νεωτέρας Ελλάδας. Και τις αλήθειες αυτές, κύριε συνάδελφοι, τις γνωρίζουμε όλοι μας. Δεν έχουμε όμως το θάρρος να σας τα κηρύξουμε, διότι υποκύπτουμε στον πειρασμό της δημαγωγίας. Να κολακεύουμε ένα λίλος για δημοκρατικότητα και όλοι μαζί να κολακεύουμε τον ελληνικό λαό. Αλλά κύριοι συνάδελφοι, η δημοκρατία δεν μπορεί να υπάρξει εκεί που δεν υπάρχουν πολιτικοί που να έχουν το θάρρος να λέγουν την αλήθεια.
αλλά και λαός που να έχει το θάρρος να ακούει την αλήθεια. Θα ήθελα να βεβαιωθείτε ότι ο Μελών δεν στερεί το θάρρος αυτού. Και δεν στηρείται, θα ήθελα λέω να βεβαιωθείτε ότι ο Μελών δεν στερείται το θάρρος αυτού. Και δεν στερείται διότι είναι αδιάφορος προς την εξουσία. Εάν δεν νόμιζα ότι οφείλω ακόμα να υπηρετήσω, θα την εγκατέλειπα με ανακούφιση. Και στην περίπτωση αυτήν θα είμαι ασφαλώς όλοι ευτυχείς. Εγώ μεν διότι θα απαλλαγώ από την εξουσία, εσείς δεν διότι απαλλαγείτε μου. Διότι κύριε συνάδελφοι, μη πλανάστε. Συμφέρον να έχουμε οποιαδήποτε πτέρυγα και να ανοίγουμε. Να δημιουργήσουμε σταθερά μόνιμον την εντύπωση διεθνώς ότι η Ελλάς έχει υγεία, σταθερά, προοδευτική δημοκρατία. Αν θέλουμε να διαθέτουμε κύρους διεθνές και αν θέλουμε να έχουμε η αλληλεγγύη άλλων λαών, και αν θέλουμε τέλος να υποφελουθούμε τις ευκαιρίες που μας ανοίγει το δρόμο για την Ενωμένη Ευρώπη, είναι ανάγκη να πείσουμε όλον τον κόσμο ότι η ελληνική δημοκρατία είναι ασφαλής.